Αφού κάναμε την πρώτη μας άσκηση με την πένα κάτω πάνω, ερχόμαστε τώρα να βάλουμε και τα δάχτυλά μας στο παιχνίδι. Και έχουμε και λέμε, θα κάνουμε την άσκηση 1, 2, 3, 4. Που σημαίνει ότι χρησιμοποιούμε τα δάχτυλά μας. 1, 2, 3, 4. Και τα χρησιμοποιούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Πιάνουμε το μπουζούκι, καλό θα είναι όχι έτσι παράλληλα με το έδαφος, άρα λίγο ένα τσικ παραπάνω. Και φανταστείτε η πένα να πηγαίνει λίγο κάπως έτσι. Για να ακούγονται πιο ωραία παινιές, αλλά αυτό είναι και θέμα γούστου. Οπότε μην το θεωρείτε νόμο αυτό που λέω. Και πάμε παρακάτω. Κάνουμε την άσκηση. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Τα δάχτυλα λέω. Και σε αυτά τα δάχτυλα θα βάζουμε 1 κάτω την πένα, 2 πάνω την πένα, 3 κάτω την πένα, 4 πάνω. Και συνεχίζουμε. Αλλάζουμε τα άστρα. Αυτή την άσκηση θα την κάνουμε μέχρι εδώ, μέχρι την νότα λα στο κάτω τάστο και πίσω. 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Αυτό που θέλουμε σε αυτή την άσκηση είναι να ακούγονται καθαρά οι παινιές, να είναι σωστά τα δάχτυλα, να είναι σωστή δηλαδή η άσκηση και να υπάρχει ρυθμός. Δεν μας ενδιαφέρει η ταχύτητα να είναι γρήγορο ή αργό, μας ενδιαφέρει όμως να γίνει σωστά και με ρυθμό.